Ποιος δεν θα εδώ. Μπαμ, Σουγκαράκης. Ήμουνα μεγάλος όταν ήταν ο Σουγκαράκης. Δεν τον ξέρω. Ούτε τα Pokemon ξέρω. Έλα ρε πρέπει να τα Pokemon τώρα. Τι λες τώρα. Ξέρω ότι υπάρχουν. Δεν έχω δει ποτέ όμως. Έλα ρε πρέπει. Ξενέρα. Μία φορά μόνο κυνηγούσαμε τώρα... με ένα φίλο μου. Ας το Pokemon Go. Ναι ρε. Μισέ τώρα. Με το μηχανάκι και τρέχαμε να βρούμε Pokemon στη Σιτία. Άρρωστο. Το Μποκοπίκο το ξέρεις. Ναι. Ναι. Το κουμπάρο του Μποκοπίκο, το Γιώργο. Μου φύγε το τσιγάρο από τα χέρια. Να σου γαμίσω. I need a weapon. Καραμπίνα έδωσε ρεσιτάλ τώρα εδώ, Με 16 θες. Όχι. Ένα U2. Λάβε ρε μαλάκα μία ώρα. Watch out. Λα. Awesome. Πάνω μας ήρθε, Ναι. Έχεις πάει, Έλα ρε μαλάκα, γαμώ τι πλάω μέσα. Τι στο μπούτσο είναι αυτή η παπαριά ρε, μόλις τελειώνεις κατευθείαν σε τυφλώνει. Τι στο μπούτσο είναι αυτό ρε. Πεις στα χέρια μου γιατί δεν μπορώ να τα κουνήσω γάμο. Τα πειμένα μουρχά μου. Ποιος έστειλε, η Δέσποινα έστειλε. Τι, θα παίξει. Τώρα να της πούμε πάντα η κούτσα μας. Εμείς αυτό. Από πού, από απέναντι. Πέναντι, από εδώ. Watch out. Γάμο το γκόλος. Awesome.
Έλα ρε μαλάκα, τι άχρηστη είναι αυτή ρε bro. Πάω. Don't give Please up. recall me. Your teammates can still Please recall you. me. Πες το recall δηλαδή. انقذني يرحم امك. Πάω λίγο σε αυτό μάλλον. Από εδώ μάλλον. Πήγαινε σε αυτό. Έλα ρε μαλάκα, τώρα τι κάνε ρε μαλάκα, διάτουμε στις κάρτες και εγώ να κοιτάω και αυτόν το πάνω και τον κάτω. Τι άχρηστα ρε μαλάκα. I'm recalling a teammate. Thanks. Πολύ καλά, δεν έχει κανέναν. Πάμε κράμπυρας. Θα ρίξω στο τέτοιο μπασκετ. Awesome. Αούγκ έχει εδώ. Τώρα εδώ που είμαι. Όσο. Ασάμ. I got supplies. What bro? Έλα ρε έχω 10%. Λες τώρα ρε. Τι κάνει? Ποιος πάνε. Δεν ξέρουμε, αλλά πως βαράει έτσι το αρχίδι. Αυτό. Α, δεν ξέρω. Το βρήκε αυτό στο τέτοιο. Στο τέτοιο. Θέλεις 50 ραφ. Watch out. Watch out. Watch out. Λέμε. Marked a Πάνε δύο. location. Τους είδα. Είδα ρε τον bot. Θα γάμεις. Ξάβλος και φαινόταν. Εδώ μπροστά στο recall είναι το άτομα έτσι. Προσπαθώ να έρθω, δεν έχω κάτι, κάποιο μέσο. Όπα, έρθες σένα. Γαμώ. Watch Πίσω out. πίσω. أمامنا عدو.
Yes. Let's go! Watch out! Δεν είσαι αυτός, Όχι, όχι, όχι. Και είναι κι άλλος εδώ. Δύο άτομα είναι. Το Το πήρα. flame. Ναι, το είδα. Awesome. Οπα, κάτι πέταξα. Άρεξε. Στο τσάκι μου δεν με κάψει. Είναι το άλλο το μπαστάρδι ρε μπρο. Κάτσε, τι ρούχα φορούσε αυτός. Κάτι κοκκινό μαύρα νομίζω. Α, αυτός ήταν. Εντάξει. Μαλακίες λέω, αυτός ήταν. Δεν έχει άλλο. Πήρες που τα λέω από αυτόν. Όχι. Και δια. Τώρα θα κλείσει. Δεν τη βγάζω. Πάρε μπρο. Πού είναι ρε, γιατί δεν βάζουν ένα μάρκ. Watch Hello? out! Μάλλον φορώ πράγμα. Τέλειωσε το τέτοιο, κατάλουδα. Ναι. Αλλά τους άλλους όλοι 3 άτομα. Λάρε μαλάκα, θα ρίξω καμία σφαίρα. Ο ένας Marked a είναι... location. Εδώ είναι ένας. Όσο... Τώρα ρε μαλάκα, για ποιο λόγο να μην είναι πεταλούδα, γιατί δεν το κάνει αυτό, δηλαδή τι πειράζει τώρα. Τι πειράζει πεταλούδα τώρα εδώ πέρα. Θα κάνει. Θα πεθάνει μόνος τώρα ο τελευταίος. Ο άλλος πότε πέθανε ρε μπρο, 3 άτομα ήταν πιο μπροστά. Watch out! Όντως. We're the best. Για να δω τι... Ναι, ο άλλος έβαζε μάρκ. Ο άλλος έβαζε μάρκ ρε μαλάκα στη γυάλα του μάνα. Στο βουνό. Κοιτούσα το βουνό ρε μαλάκα, ήταν εκεί πέρα. Τι να-